Το θέμα το δικό μου αφορά, όπως και ο τίτλος το λέει, την πολιτιστική κληρονομιά, που είναι ένα πραγματικά συγκριτικό πλεονέκτημα για την Πάρο. Ποια είναι αυτή η πολιτιστική κληρονομιά της Πάρου? Και καταρχήν, τι εννοούμε όταν λέμε πολιτισμός και πολιτιστική κληρονομιά? Εννοούμε βέβαια τα δημιουργήματα εκείνα του ανθρώπου, τα οποία όμως αντιπροσωπεύουν τι πράγμα? Αντιπροσωπεύουν το ευζήν ενός λαού. Δεν αντιπροσωπεύουν απλά το ζήν, το οποίο βεβαίως το συναντάμε και στο βασίλειο των ζώων. Δείχνει λοιπόν ο πολιτισμός την ανωτερότητα του ανθρώπου και την εξέλιξή του από την αρχική ζωή του στα σπήλαια με την αλληλεία, την τροφοσυλλογή, το κυνήγι κλπ. Στην σταδιακή του εγκατάσταση σε τόπους, ημιμόνιμο αρχικά χαρακτήρα και στη συνέχεια μόνιμη εγκατάσταση, φτάνοντας στην αστικοποίηση και στη δομή της οργανωμένης πόλης, με την οποία εξάλλου συνδέεται και ο όρος πολιτισμός που τόσο συχνά τον χρησιμοποιούμε. Θα προχωρήσω λίγο συνοπτικά, λόγω του προβλήματος του χρόνου, στην επισκόπηση της ιστορικής πορείας της Πάρου. Πότε έχουμε τις απαρχές της ανθρώπινης εγκατάστασης εδώ στην Πάρο? Φυσικά ξεκινάμε από τον οικισμό της ύστερης νεολιθικής περίοδου στον Σάλιαγκο, το νησάκι ανάμεσα στην Πάρο και στην Αντίπαρο. Για την ίδια την Πάρο, η γνώση μας αναφέρεται στην τρίτη χιλιετία π.Χ. και προέρχεται κυρίως από τα νεκροταφεία που έχουν ανασκαφεί, υποθέτουμε βεβαίως λόγω νεκροταφείων και την ύπαρξη οικισμών. Ο παλαιότερος οικισμός όμως, που τοποθετείται στη δεύτερη χιλιετία, είναι στην περιοχή που ξέρετε όλοι του Ενετικού κάστρου και βλέπουμε στην εικόνα για σας επάνω αριστερά σημειωμένο τον οικισμό αυτό με το κίτρινο χρώμα. Το πράσινο χρώμα υποδηλώνει τα θεμέλια του ναού της Αθηνάς. Ο οικισμός αυτός λοιπόν είναι ο αρχαιότερος στην Παρικιά. Συνέχισε την ζωή του στα μικηναϊκά χρόνια και έφτασε και αργότερα μέχρι τον 7ο αιώνα. Δεξιά βλέπουμε τον άλλο σημαντικό οικισμό του συνόλου της Πάρου, που γνώρισε ακμή στα μικηναϊκά χρόνια, καταστράφηκε περί το 1200 π.Χ. και γνώρισε νέα ακμή στα γεωμετρικά χρόνια και είναι βεβαίως το ύψωμα των Κουκουναριών στον κόλπο της Νάουσας. Εκεί έχουμε και τον αρχαιότερο ναό της Πάρου ουσιαστικά, που χρονολογείται γύρω στο 700 π.Χ. και ήταν αφιερωμένος στη Θεά Αθηνά. Στο κάτω slide βλέπουμε ευρύτερα την περιοχή του κόλπου της Νάουσας, νησί Οικονόμου κλπ. Γιατί Φιλίζη, Άγιος Ιωάννης Δέτης, είναι όλα αυτά οικισμοί οι οποίοι αναπτύσσονται μαζί με τις Κουκουναριές. Η Πάρος, η οποία στα αρχαϊκά χρόνια και μετά αναπτύχθηκε ιδιαίτερα και απέκτησε μεγάλη δύναμη και πλούτο, βρέθηκε σε πόλεμο με τη γειτονική της Νάξο για πολλά χρόνια και μάλιστα ο πόλεμος αυτός της στοίχησε μια ήττα και της στοίχησε και τη ζωή του μεγάλου ποιητή της, του Αρχίλοχου, στον οποίο το Ινστιτούτο μας αφιέρωσε το δεύτερο διεθνές συνέδριο, και εδώ σας δείχνω κάποιες εικόνες από το συνέδριο και τον τόμο των πρακτικών, για να σημειώσω ότι σε αυτό το συνέδριο είχαμε προσκαλέσει και είχαμε την τύχη να έχουμε τον παπυρολόγο της Οξφόρδης, τον Ντέρκ Όμπινγκ, που βλέπουμε εδώ μαζί μου στη φωτογραφία, ο οποίος μας παρουσίασε τότε την μοναδική ελεγεία του Αρχιλόχου που μόλις είχε αποκαλυφθεί. Η Πάρος πώς απέκτησε αυτή τη δύναμη? Τι ήταν αυτό που τη βοήθησε ιδιαίτερα? Ένα στοιχείο που τη βοήθησε ιδιαίτερα ήταν η ενασχολησή της με το εμπόριο, το οποίο το ανέπτυξε μάλιστα αρκετά νωρίς, γιατί η Πάρος, πρέπει να ξέρουμε, ότι ίδρυσε σειρά απικιών στον αρχαίο κόσμο, ξεκινώντας από την Ανατολή, με την ίδρυση δηλαδή του Παρίου, της απικίας Πάριων στην Προποντίδα, πολύ νωρίς, λίγο πριν από τα τέλη του 8ου αιώνα π.Χ., στη συνέχεια τη Θάσο, στο Βόρειο Αιγαίο, και αργότερα βλέπουμε ότι στρέφει το ενδιαφέρον της και προς τη Δύση και ιδρύει απικία στη Βόρεια Αδριατική, που είναι γνωστή με το όνομα Φάρος και αντιστοιχεί στο νησί Χβάρ της σημερινής Κροατίας. Το συνέδριο το τέταρτο, και βλέπουμε εδώ πάλι τον τόμο πρακτικών που έχω επιμεληθεί, πραγματοποιήθηκε ακριβώς με αυτό το αντικείμενο.
Και ήρθαν εδώ συνάδελφοι από όλες αυτές τις περιοχές και μας παρουσίασαν τα αποτελέσματα των ερευνών τους. Μάλιστα για πρώτη φορά βγήκαν εκτός Τουρκίας η ομάδα των Τούρκων αρχαιολόγων του Παρίου και ήρθαν εδώ και παρουσίασαν τα ευρήματα. Επειδή τότε συμπληρώνονταν και 2.400 χρόνια από την ίδρυση της Φάρου στη Βόρεια Αδριατική, εγκαινιάστηκε στο πλαίσιο του συνεδρίου και η μαρμάρινη στήλη που βλέπετε εδώ και που είναι απέναντι από την Εκατονταπηλιανή. Πέρασα μάλιστα χθες μια βόλτα και είδα λιγάκι ότι το κείμενο έχει σχεδόν σβηστεί, πάνε και 10 χρόνια από τότε, θα χρειαστεί συντήρηση. Η ίδια στήλη από το Δήμο Πάρου προσφέρθηκε ως δώρο και τοποθετήθηκε στο Δημοτικό Πάρκο του Στάριγκραντ, στο νησί Χβάρ, στο πλαίσιο μάλιστα της αδελφοποίησης των δύο Δήμων. Σε σχέση με αυτό το θέμα είχε προηγηθεί στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο και βλέπουμε εδώ τις εικόνες από την παρουσία μας εκεί, όπου με τον συνάδελφο Γιάννο Κουράγιο παρουσιάσαμε την πολιτιστική κληρονομιά της Πάρου και αντίστοιχα οι δύο συνάδελφοι από την Κροατία παρουσίασαν τα δικά τους αποτελέσματα. Ποιο ήταν το δεύτερο στοιχείο που οδήγησε την Πάρο σε πλούτο και ακμή? Ασφαλώς η παρία λίθος, δηλαδή το παριανό μάρμαρο, το οποίο εξορισόταν στα πολυάριθμα λατομεία του νησιού. Και βέβαια, εδώ σας δείχνω εικόνες, τις ξέρετε όλοι, από το Μαράθι και από τους λάκους. Η σπουδαιότερη ποικιλία αυτού του μαρμάρου βεβαίως ήταν ο λιχνίτης, γνωστός για την υπέροχη διαφανιά του, ένα μάρμαρο το οποίο προτιμήθηκε ιδιαίτερα από τους μεγάλους, από τους κορυφαίους γλύπτες της αρχαιότητας και ήταν περιζήτητο στην αγαλματοποιία. Από αυτό έχουν γίνει αριστουργηματικά έργα. Ένα δειγματάκι βλέπετε εδώ πως το φως διεισδύει. Στο λατομείο ειδικά του Πανός, που είναι εντυπωσιακό γιατί διατηρεί, και εδώ στις εικόνες σας δείχνω διάφορα είδη εξόρυξης, τρόπους δηλαδή εκμετάλλευσης και εξόρυξης, που διατηρεί τα ίχνη θαυμάσια. Αυτό το προϊόν που χάρισε η υγεία αυτή στην Πάρο φυσικά έγινε το καλλιτεχνικό μέσον στη μνημειακή πλαστική, ιδιαίτερα από τον 6ο αιώνα και μετά. Μάλιστα εκτόπισε κιόλας την αξιακή παραγωγή και αυτή η ισχύς κράτησε σχεδόν μέχρι τα ρωμαϊκά χρόνια. Από αυτά τα λατομεία λοιπόν βγήκε αυτό το μάρμαρο, στο οποίο το Ινστιτούτο μας είχε αφιερώσει το πρώτο και παλαιότερο συνέδριο που έγινε ποτέ στην Πάρο διεθνές, με τίτλο «Παρία λίθος», στο οποίο παρουσιάστηκαν όλα τα σχετικά με το πάριο μάρμαρο, τρόποι εξόρυξης, τα ίδια τα λατομεία, γλύπτες, εργαστήρια γλυπτικής, διάδοση του μαρμάρου εκτός Πάρου στον αρχαίο κόσμο κτλ. Δημοσιευμένα όλα βεβαίως και πάλι στο βιβλίο της Παρίας Λίθου. Στην ίδια την Πάρο τώρα έχουμε με τις ανασκαφές την αποκάλυψη πολύ σημαντικών ευρημάτων και αξίζει να δούμε μερικά από αυτά, καθώς και εκείνα που βρίσκονται εκτός Πάρου, δηλαδή που τοποθετήθηκαν σε άλλες περιοχές. Εδώ αριστερά για σας βλέπετε την στήλη, μια στήλη επιτύμβια σε χαμηλό ανάγλυφο που μας δείχνει, όπως το βλέπετε στο σχέδιο, μια γυναικεία μορφή ένθρονη, και χρονολογείται γύρω στο 700, είναι το παλαιότερο δείγμα ανάγλυφης στήλης για την οποία κατηγορία χρησιμοποιήθηκε το παριανό μάρμαρο. Δεξιά βλέπουμε ένα από τα σπουδαία αγάλματα που βρέθηκαν στην Πάρο, την περίφημη Γοργό του 2ου-4ου του 6ου αιώνα π.Χ. Προσέξτε εδώ τον τρόπο με τον οποίο ο καλλιτέχνης μας δείχνει την κίνηση αυτής της μορφής καθώς κατεβαίνει, για να δούμε στη συνέχεια την ακέφαλη νίκη πάλι από εδώ από την Πάρο, που είναι ένα έργο 1 αιώνα μετά από την Γοργό, και δεξιά, τώρα σας τα λέω και λίγο γρήγορα λόγω του λίγου χρόνου, δεξιά σας δείχνω τη νίκη του Παιωνίου, βεβαίως, έργο διάσημο, για να δείτε η νίκη του Παιωνίου διαφέρει χρονολογικά από τη νίκη της Πάρου περί τον μισό αιώνα, γύρω στα 50 χρόνια. Βλέπετε όμως ότι οι παριανοί καλλιτέχνες που είχαν το παριανό μάρμαρο στα χέρια τους και εργαστήρια γλυπτικής και δασκάλους, πόσο νωρίς είχαν ξεκινήσει να πειραματίζονται με το να αποδώσουν σε μία μορφή, να φύγουν από τη στατικότητα και να δείξουν την ορμή στην κίνηση. Αγάλματα τώρα, κούρι,
κόρες και άλλα διάσημα εκτός Πάρου βρίσκουμε πού? Φυσικά στην κοντινή Δήλο, στο Ιερό. Επίσης στην Ολυμπία, στους Δελφούς, στην Ακρόπολη των Αθηνών, στην Αττική. Και εδώ βλέπουμε αριστερά ένα από τα πιο πρόσφατα ευρήματα σε πάριο μάρμαρο, τους περίφημους κούρους της Κορίνθου, τους δίδυμους. Άγαλμα κόρης βέβαια στη συνέχεια, και πάνω δεξιά βλέπετε δύο εικόνες ενός περίφημου αγάλματος γνωστού ως ο Ηνίοχος της Μότια από τη Σικελία, που είναι μάλιστα κατασκευασμένο σε λιχνίτη. Κάτω έχουμε το κεφάλι του Απόλλωνα από την Ολυμπία και δεξιά κάτω είναι το κεφάλι του περίφημου Ηνίοχου από την Σικελία. Περνάμε από τα κλασικά χρόνια και τα αρχαϊκά που μόλις είδαμε στην μεταγενέστερη εποχή, στα ελληνιστικά χρόνια. Συνεχίζεται η παραγωγή αριστουργηματικών έργων σε παριανό μάρμαρο. Βλέπετε γνωστά για σας έργα, νομίζω, Νίκη της Σαμοθράκης, Αφροδίτη της Μήλου. Κάτω αριστερά έχουμε μία υπέροχη κεφαλή του Αντίνοου από τους Δελφούς και πάνω δεξιά το σπουδαιότερο έργο της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας σε μάρμαρο, μάλιστα λιχνίτη, που είναι το άγαλμα του Αυτοκράτορα Αυγούστου που τοποθετήθηκε στη Ρώμη. Και το βλέπετε και διπλανά σε έγχρωμο, μάλιστα όπως ήταν με τα χρώματα. Όλα αυτά τα στοιχεία νεότερα από την Σικελία, τη Μεγάλη Ελλάδα γενικώς κτλ. Παρουσιάστηκαν επίσης στο πιο πρόσφατο συνέδριο που πραγματοποιήσαμε, το 5ο, το 2019, εδώ στην Πάρο. Από τους μεγάλους γλύπτες, ο κορυφαίος πραξιτέλης ήταν αυτός που αγάπησε ιδιαίτερα το πάριο μάρμαρο και δημιούργησε τα σπουδαιότερα και μεγαλύτερα και πιο πολλά έργα του σε αυτό. Παράλληλα, ο σύγχρονός του Σκόπας της Πάρου και αυτός δημιούργησε σπουδαία έργα από το μάρμαρο του νησιού του και βέβαια το κορυφαίο, η Μενάδα που βλέπουμε πάνω αριστερά. Ο Σκόπας, απλά να υπενθυμίσω ότι ήταν ο εισηγητής της τεχνοτροπίας του πάθους στην αρχαία γλυπτική, δηλαδή έδειξε την εσωτερική, την ψυχή, το συναίσθημα της ψυχής, και βλέπετε πόσο αριστοτεχνικά απεικόνισε την περιδίνηση σχεδόν του σώματος που βλέπουμε στη Μενάδα, και αυτό είναι αντίγραφο, δεν είναι το πρωτότυπο έργο του. Και δεξιά στα κεφάλια που βλέπετε από την Τεγέα, εκεί αυτά είναι πρωτότυπα έργα, βλέπουμε αυτή την αγωνία που εκφράζει με την έκφραση στο πρόσωπο. Επηρέασε πάρα πολύ την τέχνη στα μεταγενέστερα χρόνια, δεν έχουμε χρόνο τώρα να πούμε περισσότερα. Όλα για το Σκόπα παρουσιάστηκαν βέβαια στο αντίστοιχο συνέδριο. Στην ίδια την Πάρο όμως έχουμε και άλλα ευρήματα τα οποία είναι και κάπως ξεχασμένα, σημαντικά όμως, διότι μας δείχνουν και αυτά ακριβώς αυτή την ακμή της Πάρου, και αναφέρομαι στα μάρμαρα που βρέθηκαν με τις εργασίες εκβάθυνσης του λιμανιού το 1999 και ανασύρθηκαν από το βυθό πλήθος μαρμάρινων έργων, αρχιτεκτονικά μέλη, ημίεργα γλυπτά, ολοκληρωμένα γλυπτά, και εδώ βλέπετε τα περίφημα δωρικά κιονόκρανα μεγάλου μεγέθους που προέρχονται από ναό του τέλους του 6ου αιώνα π.Χ. Θυμάμαι τον Μανώλη τον Κορέ, ο οποίος είχε εκφραστεί με θαυμασμό για αυτά τα ευρήματα, τα οποία είναι και προπαρθενόνια, όπως καταλαβαίνουμε. Πολύ σημαντικά. Επίσης, επιτύμβιες στήλες, τεφροδόχοι μαρμάρινες με τα ονόματα των νεκρών. Όπως είπα, ημίεργα, βλέπετε ένα κεφαλάκι κάτω δεξιά, το οποίο έχει εκπληκτική ομοιότητα με ένα άλλο κεφάλι δεξιά, το οποίο έχω μελετήσει από τη συλλογή της Νάουσας και έχει δημοσιευθεί στην Παρία Λίθο. Και επίσης από την Πάρο, αναφέρθηκε και ο κύριος Παπαδημητρίου σε αυτά, τα γνωστά ως λαξεύματα, λαξεύσεις που τα βλέπουμε σε όλες τις ακτές της Πάρου, σε μερικές από τις περιπτώσεις πραγματικά εντυπωσιακά, και όπως είπε και ο κύριος Παπαδημητρίου και στο πρόσφατο δικό μας συνέδριο, παρουσιάστηκαν από μεγάλη ομάδα γεωλόγων που έκαναν έρευνες και έφεραν τα στοιχεία αυτά, τα οποία μάλλον μας λένε ότι πρέπει να τα σχετίσουμε με καλλιέργειες, γιατί είχαν ακουστεί και άλλες διάφορες απόψεις. Να έρθουμε τώρα και στο κομμάτι με το οποίο και θα τελειώσω όσο γίνεται πιο γρήγορα, την ανάδειξη των χώρων. Όπως καταλάβατε από τα προηγούμενα, ο πλούτος της κληρονομιάς της Πάρου είναι προφανής. Επομένως, πρέπει να δούμε και έναν τρόπο ανάδειξης αυτής της πολιτιστικής κληρονομιάς, η οποία σίγουρα θα παίξει πολύ σημαντικό ρόλο στην ανάπτυξη του νησιού προς την κατεύθυνση της ποιότητας, την οποία και αναζητάτε κι εσείς με αυτή τη διημερίδα.
Και εδώ έχουμε τους πιο σημαντικούς χώρους που μας είναι και γνωστοί μάλιστα ήδη από τις ανασκαφές του Ρούμπενσον στα τέλη του 19ου, αρχές του 20ου αιώνα. Και μιλάμε πρώτον για την περιοχή του Ενετικού κάστρου, με τον προϊστορικό οικισμό και τον ναό της Αθηνάς, για τον οποίο μίλησα και νωρίτερα, δεξιά επάνω το Δήλιον και κάτω το Ασκληπίον, ναός δηλαδή του Ασκληπίου που έγινε κάτω από το ναό του Πυθίου Απόλλωνα. Πολύ σημαντικοί χώροι, οι οποίοι θα πρέπει να στοχευθεί να αποτελέσουν χώρους ανάδειξης και επισκεψιμότητας. Το ίδιο φυσικά ισχύει για το νεκροταφείο της Παρικιάς, το επίσημο νεκροταφείο που όλοι ξέρετε στη θέση Βίτζη, και με την ευκαιρία εδώ να πω ότι θέλω να αφιερώσω αυτή την ομιλία στη Φωτεινή Ζαφυροπούλου, η οποία έφυγε από τη ζωή πριν από λίγες μέρες και η οποία βέβαια, όπως ξέρετε, και η οποία με την ανασκαφή του νεκροταφείου μας έδειξε την μεγάλη χρήση του στην αρχαιότητα από τον 8ο αιώνα π.Χ. με τα περίφημα πολυάνδρια και με τις άλλες ταφές των κλασικών χρόνων κλπ. Μέχρι τα ρωμαϊκά χρόνια με τις σαρκοφάγους, τμήμα του οποίου νεκροταφείου το είχε και ο Ρούμπενσον ανασκάψει, εννοώ το τμήμα με τις σαρκοφάγους. Μία θέση πολύ σπουδαία κοντά στο λιμάνι, η οποία επίσης θα πρέπει να συμπεριληφθεί στην ανάδειξη. Το ίδιο ισχύει και για τις οικίες με τα ψηφιδωτά, το εργαστήριο γλυπτικής, το εργαστήριο κεραμικής γύρω από τον Περιφερειακό. Το ίδιο ισχύει και για τις τρεις εκκλησιές, όπου βρέθηκε και το περίφημο κοιονόκρανο με που είπε και ο κύριος Παπαδημητρίου, που έχει αφιερωθεί στον Αρχίλογο. Επίσης το αψιδωτό οικοδόμημα απέναντι στον Κριό. Εδώ σας δείχνω ένα διάγραμμα με το κέντρο της Παρικιάς και με τις προτάσεις τι περίπατοι και πώς θα μπορούσαν να γίνουν. Το περνάω διότι δεν έχουμε χρόνο, ελπίζω μετά να μπορούμε να τα συζητήσουμε αναλυτικότερα. Και για να μην μείνουμε μόνο με την Παρικιά, να πούμε ότι επίσης τα λατομεία, φυσικά κορυφαίο μνημείο της Πάρου, επίσης οι κουκουναριές είναι χώροι οι οποίοι θα πρέπει να συμπεριληφθούν σε αυτούς. Και κλείνω με το ψήφισμα, έχει σημασία αυτό, του 1997 της Παρίας Λίθου, το οποίο ψήφισμα αφορούσε τη διάσωση και την ανάδειξη των αρχαίων λατομείων. Και τώρα είμαστε κάπου 30 χρόνια μετά από αυτό και πάλι συζητάμε αυτό το θέμα. Θα πρέπει λοιπόν πλέον να θέσουμε επιτάπητο στο ζήτημα και να προχωρήσουμε με προτεραιότητες στην κατεύθυνση αυτή. Γιατί αφενός η πολιτιστική κληρονομιά και η αναδειξή της θα δώσει στο νησί έναν άλλο πόλο έλξης για τους επισκέπτες του, προς την κατεύθυνση όμως του ποιοτικού τουρισμού, τον οποίο αναζητάμε, που σημαίνει και επιμήκυνση της τουριστικής περίοδου βέβαια και που σημαίνει και ποιοτικό τουρισμό, ο οποίος είναι και το ζητούμενο σε σχέση με τον τουρισμό της μικρής διάρκειας, τον απλά κερδοφόρο κτλ. Θα μπορούσαμε να πούμε και πολλά άλλα, αλλά δεν υπάρχει χρόνος. Ευχαριστώ πολύ.